dizlerin üzerine çöküp toprağı öpüyorlar. Bu yabancı topraklar artık onların ülkeleri. Sen Yunansın, sen Türksün. Onlarla asla bir daha konuşma diyor askerler. Çadırlar ve tecrit alanları. Kızılaç şefkatli. Yerlinin kaşı çatık, şive yabancı, dil yabancı. Burası geldikleri köylerine zerre benzemiyor. Dağdan gelenler bataklıkta çürüyor, deniz kenarından gelenler çoraklıkta sürünüyorlar. Πέφτουν στα γόνατα και φυλάνε το χώμα. Το χώμα άγνωστων πατρίδων, που είναι πλέον οι πατρίδες τους. Ο στρατός τους λέει, είστε Έλληνες, είστε Τούρκοι, μην τους ξαναμιλήσετε ποτέ. Σκηνές και καραντίνα, ο Ερυθρός Σταυρός μας χαμογελά. Κουβέντες για τοπικά ζητήματα, ξένες προφορές, ξένες γλώσσες. Τίποτε δεν τους θυμίζει το χωριό τους. Οι βουνίσχοι καταλήγουν να τσαλαβουτάνε στους βάλτους. Οι θαλασσινοί παλεύουν με τα άγωνα χωράφια. Ayşe gün boyu her gördüğü sivrisineği öldürüyor. Veba taşır diye duyuyor. Hiç böyle bir yer görmemişti. Memleketinin o apaçık gökyüzünü, denizinin kokusunu, sütçünün, keçilerinin boynundaki küçük çanların ve o dar sokaktan gelip ona her şeyin yolunda gittiğini hatırlatan şarkı sesini özlüyor. Yeni köyünün kokusu da, sesleri de yabancı. Samsun'a vardığında iki çocuğu kalmıştı. Allah'ın merhameti sonsuz. Ve Despina. Despina, düşkün ve çaresiz bir halde, ardında bıraktığı konağının hatırası her geçen gün biraz daha soluyor. Herkesin imrendiği, o iki katlı, alabildiğine geniş, çiçeklerle ve fesleğenlerle dolu balkonları olan.
Orada bir hanımefendiydi. Şimdi haline bak. Bir çadırda yaşıyor ve bu derme çatma mahalledeki herkesle tek tuvaleti paylaşıyor. Yardım et Tanrım. Geceleri yıldızlara bakarken şimdi o güzelim evinde yaşayan insanların yüzlerini hayalinde canlandırmaya çalışıyor. Herkesin hayran olduğu o ev. Ya ise σκοτώνει κουνούπια όλη μέρα. Τις λένε ότι κουβαλάνε την αρρώστια στο αίμα τους. Δεν έχει ξαναδεί ποτέ ένα τέτοιο μέρος. Αναπολύει τους καθαρούς ουρανούς της πατρίδας της. Τη μυρωδιά της θάλασσας, τη φωνή του γαλατά της, τα κουδουνάκια στο λαιμό από τα κατσικάκια της και την τραγουδιστή φωνή από τον πλωινό δρόμο. Κι όλα αυτά την καθησύχαζαν πως όλα θα πάνε καλά. Δεν αναγνωρίζει τους ήχους της στο νέο της χωριό. Δεν διακρίνει τις μυρωδιές, τις φωνές. Κατάφερε να φτάσει στη Σαμσούντα με τα δυο της παιδιά. Ο Αλλά ήταν γενναιόδωρος μαζί της. Και η Δέσποινα είναι απελπισμένη με τον υποβιβασμό της. Κάθε μέρα η ανάμνηση της έπαυλης που άφησε πίσω της γίνεται και πιο σκοτεινή. Το σπίτι που όλοι θαύμαζαν, δύο όροφοι και μπαλκόνια μεγάλα σαν ήπειροι, γεμάτα με λουλούδια και γλάστρες με βασιλικό. Σε εκείνο το σπίτι ήταν κυρία. Κοίτα την τώρα, να ζει σε μια σκηνή και να μοιράζεται ένα αποχωρητήριο με ολόκληρη παραγκούπολη. Αχ, Θεέ μου, βοήθησέ μας. Τη νύχτα καρφώνει το βλέμμα της στα αστέρια και προσπαθεί να ξορκίσει τα πρόσωπά τους. Τα πρόσωπα εκείνων που μετακόμισαν στο όμορφο σπιτικό της. Το σπίτι που όλοι στην πόλη θαύμαζαν.